Φαντάσου να ξυπνάς αύριο και κάθε τραγούδι, κάθε ταινία, κάθε βιβλίο, κάθε έργο τέχνης που δημιουργήθηκε ποτέ να είναι ξαφνικά εντελώς δωρεάν. Δωρεάν για αντιγραφή, δωρεάν για πώληση, δωρεάν για να το διεκδικήσεις ως δικό σου. Ακούγεται σαν ουτοπία, σωστά? Τι θα γινόταν αν οι νόμοι περί πνευματικών δικαιωμάτων απλώς δεν υπήρχαν? Καμία πατέντα στη μουσική, καμία ιδιοκτησία σε ιστορίες, καμία νομική προστασία για οτιδήποτε έχει δημιουργήσει ποτέ κάποιος. Οι περισσότεροι το ακούνε αυτό και σκέφτονται «Τέλεια, δωρεάν Netflix για πάντα». Αλλά η πραγματικότητα είναι πολύ πιο σκοτεινή, πολύ πιο παράξενη και πολύ πιο συναρπαστική από αυτό. Γιατί αυτό που πραγματικά συμβαίνει όταν η δημιουργικότητα δεν έχει καμία προστασία, δεν είναι ελευθερία, είναι κάτι που κανείς δεν περίμενε. Μείνε μαζί μας, γιατί αυτό το σενάριο θα σε οδηγήσει σε μέρη που θα αλλάξουν για πάντα τον τρόπο που σκέφτεσαι για την τέχνη, τα χρήματα και την ίδια την ανθρώπινη φύση. Το πρώτο πράγμα που καταρρέει δεν είναι αυτό που θα περίμενες. Δεν είναι η τέχνη, δεν είναι η μουσική, δεν είναι οι ταινίες, είναι τα χρήματα που κρύβονται πίσω τους. Τη στιγμή που το πνευματικό δικαίωμα εξαφανίζεται, ολόκληρη η οικονομική μηχανή που χρηματοδοτεί τη δημιουργική εργασία σταματά σχεδόν ακαριέα. Σκέψου το ως εξής. Ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων είναι ουσιαστικά μια υπόσχεση. Λέει ότι δημιούργησες κάτι. Για ένα περιορισμένο χρονικό διάστημα το ελέγχεις, μπορείς να το πουλήσεις, μπορείς να κερδίσεις από αυτό. Αν αφαιρέσεις αυτή την υπόσχεση, αφαιρείς και το κίνητρο για οποιονδήποτε έχει σοβαρά χρήματα να χρηματοδοτήσει δημιουργικά έργα. Ένα μεγάλο κινηματογραφικό στούντιο δεν ξοδεύει $200 εκατομμύρια για μια ταινία επειδή αγαπά την αφήγηση. Τα ξοδεύουν επειδή ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων εγγυάται ότι μπορούν να ανακτήσουν αυτή την επένδυση ελέγχοντας ποιος τη διανέμει. Χωρίς πνευματικά δικαιώματα, οποιοσδήποτε ανταγωνιστής μπορεί νόμιμα να αντιγράψει αυτή την ταινία τη στιγμή που κυκλοφορεί, να ρίξει την τιμή στο 0 και το στούντιο να μην πάρει τίποτα. Έτσι, μέσα στις πρώτες ώρες ενός κόσμου χωρίς πνευματικά δικαιώματα, τα πρώτα τηλεφωνήματα που γίνονται είναι μεταξύ στελεχών στούντιο, διευθυντών δισκογραφικών εταιριών και νομικών εκδοτικών οίκων, όλοι ρωτώντας την ίδια τρομακτική ερώτηση. Γιατί συνεχίζουμε να επενδύουμε σε αυτό? Η παγκόσμια δημιουργική οικονομία αξίζει πάνω από 2,25 τρισεκατομμύρια ετησίως, ένα ποσό ισοδύναμο με το ΑΕΠ ολόκληρων χωρών όπως η Ιταλία, η Ρωσία ή ο Καναδάς, χώρες με τις 10 μεγαλύτερες οικονομίες στον κόσμο. Ολόκληρη αυτή η οικονομική δομή εξαρτάται σχεδόν εξ ολοκλήρου από την ύπαρξη προστασίας πνευματικών δικαιωμάτων. Χωρίς αυτήν, αυτή η μηχανή των 2,25 τρισεκατομμυρίων δολαρίων αρχίζει να καταρρέει πριν καν τελειώσει η πρώτη μέρα. Η ενδιαφέρουσα αλήθεια είναι ότι αυτό το παιχνίδι δεν αφορά μόνο την αποτυχία. Μέσα στο χάος υπάρχουν ακόμα εκείνοι που φτάνουν στη δόξα με απροσδόκητους τρόπους. Οι μεγαλύτερες τεχνολογικές πλατφόρμες στη γη, αυτές που φιλοξενούν περιεχόμενο, θα εκραγούν εν μία νυχτή. Spotify, YouTube, Netflix, Amazon. Ξαφνικά δεν έχουν τίποτα να προσφέρουν στους δημιουργούς των οποίων το έργο γεμίζει τις πλατφόρμες τους. Χωρίς τέλεια διοδότησης, χωρίς πληρωμές δικαιωμάτων, χωρίς νομικές μάχες, απλώς τα παίρνουν όλα νόμιμα. Και επειδή τώρα μπορούν να προσφέρουν κάθε τραγούδι, κάθε ταινία, κάθε βιβλίο εντελώς δωρεάν, η βάση των χρηστών τους θα εκτοξευτεί μέσα σε λίγες μέρες. Αυτό είναι ακριβώς το είδος του σεναρίου που μοιάζει με νίκη για τους καταναλωτές μέχρι να ακολουθήσεις τις συνέπειες ένα βήμα παραπέρα, γιατί τώρα αυτές οι πλατφόρμες έχουν κάτι απίστευτα επικίνδυνο. Απόλυτο έλεγχο πάνω στον πολιτισμό χωρίς καμία υποχρέωση προς τους ανθρώπους που τον δημιούργησαν. Οι ίδιοι οι δημιουργοί, οι περισσότεροι έχουν ήδη εξαφανιστεί από την πρώτη κιόλας εβδομάδα. Ένας μουσικός που πέρασε 3 χρόνια γράφοντας ένα άλμπουμ ξυπνάει και βλέπει όλες τις μεγάλες υπηρεσίες streaming να το προσφέρουν δωρεάν, νόμιμα και δεν μπορεί να κάνει τίποτα γι' αυτό. Ένας συγγραφέας του οποίου το βιβλίο του πήρε 5 χρόνια από τη ζωή του, το βλέπει να αντιγράφεται, να επανασυσκευάζεται και να μεταπωλείται με το όνομα κάποιου άλλου, εντελώς νόμιμα. Αυτοί που εξαφανίζονται πρώτοι είναι οι δημιουργοί μεσαίου επίπεδου. Όχι οι τεράστιοι superstar, θα μιλήσουμε για αυτούς σε λίγο, και όχι οι ερασιτέχνες που δημιουργούν μόνο από πάθος. Είναι η επαγγελματική μεσαία τάξη της δημιουργικότητας που εξατμίζεται πρώτη. Οι εργαζόμενοι μουσικοί, οι ανεξάρτητοι συγγραφείς,
οι σεναριογράφοι, οι φωτογράφοι. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, το δημιουργικό εργατικό δυναμικό όπως το γνωρίζουμε, ουσιαστικά πάβει να υφίσταται ως επάγγελμα. Τώρα, ίσως σκέφτεστε, μα οι άνθρωποι δημιουργούσαν τέχνη για χιλιάδες χρόνια πριν υπάρξει ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων, οι καλλιτέχνες επιβίωσαν. Και έχετε δίκιο. Εκεί ακριβώς έρχεται η αναπάντεχη ανατροπή, γιατί να τι μας δείχνει πραγματικά η ιστορία. Και είναι άβολο. Πριν από το σύγχρονο νόμο περί πνευματικών δικαιωμάτων, το κυρίαρχο μοντέλο στήριξης των καλλιτεχνών ήταν η πατρονία. Εύπορα άτομα, κυβερνήσεις ή θρησκευτικά ιδρύματα χρηματοδοτούσαν άμεσα τους καλλιτέχνες με αντάλλαγμα αποκλειστική πρόσβαση ή δημόσιο κύρος. Ο Μιχαήλ Άγγελος δεν ήταν ιδιοκτήτης της καπέλας Σιξτίνα. Ο Πάπας Ιούλιος Β την ανέθεσε. Ο Μιχαήλ Άγγελος ήταν ουσιαστικά ένας μισθωτός εργάτης. Ο Μότσαρτ, ίσως η μεγαλύτερη μουσική ιδιοφυΐα στην ανθρώπινη ιστορία, πέθανε άφραγκος στα 35 του σε έναν κόσμο χωρίς καμία προστασία πνευματικών δικαιωμάτων για τους συνθέτες. Ο Μπαχ πέρασε ολόκληρη την καριέρα του δημιουργώντας μουσική που ανήκε στην εκκλησία ή στην τοπική αριστοκρατία. Η χρυσή εποχή της τέχνης που οι άνθρωποι εξιδανικεύουν ήταν στην πραγματικότητα μία εποχή όπου οι καλλιτέχνες ήταν σχεδόν καθολικά εξαρτημένοι από ισχυρούς προστάτες και δεν είχαν σχεδόν καμία οικονομική αυτονομία. Χωρίς πνευματικά δικαιώματα δεν θα βρίσκαμε κανένα καταφύγιο δημιουργικότητας. Αντίθετα, η ανθρωπότητα θα κατέληγε σε μια πραγματικότητα όπου η τέχνη είναι απλώς ένα παιχνίδι για τους πλουσιότερους. Ήταν ένα σύστημα όπου ισχυροί θεσμοί αποφάσιζαν τι θα δημιουργηθεί, τι θα προβληθεί και τι θα μείνει στη μνήμη. Και αυτό μας φέρνει σε κάτι που δεν έχουμε συζητήσει ακόμα. Αν βρίσκεται αυτό το θέμα πραγματικά συναρπαστικό και πιστεύουμε πως το βρίσκεται, αυτή είναι η τέλεια στιγμή να πατήσετε το κουμπί εγγραφής και το εικονίδιο της καμπάνας. Εξερευνούμε σενάρια ακριβώς σαν αυτό κάθε εβδομάδα, βασισμένα σε πραγματική επιστήμη και πραγματική ιστορία, όχι σε εικασίες. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Ένας κόσμος χωρίς πνευματικά δικαιώματα δεν αναδιαμορφώνει απλώς τα οικονομικά της δημιουργικότητας. Με το πέρασμα των μηνών και των ετών, αναδιαμορφώνει τον ίδιο τον πολιτισμό σε θεμελιώδες επίπεδο. Δείτε τι συμβαίνει μακροπρόθεσμα και αυτό είναι το σημείο όπου τα πράγματα ξεφεύγουν τελείως, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Χωρίς προστασία πνευματικών δικαιωμάτων, η έννοια της οριστικής εκδοχής οποιουδήποτε δημιουργικού έργου πάβει να υφίσταται. Αυτή τη στιγμή, όταν ακούτε ένα τραγούδι, υπάρχει μία επίσημη εκδοχή, μία κύρια ηχογράφηση, μία κανονική κυκλοφορία. Σε έναν κόσμο χωρίς πνευματικά δικαιώματα, τη στιγμή που οποιοδήποτε έργο βγαίνει στον κόσμο, αρχίζει αμέσως να διασπάται σε εκατοντάδες, μετά σε χιλιάδες ανταγωνιστικές εκδοχές. Από καλλιτέχνες μέχρι τεχνολογικές εταιρείες, όλοι συμμετέχουν σε έναν αγώνα, αναδιαμορφώνοντας, αναδομώντας και επανασυσκευάζοντας κάθε κομμάτι πολιτισμού για να εξυπηρετήσουν εμπορικούς σκοπούς. Αρχικά αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Άπειρα remixes, άπειρες ερμηνείες, απόλυτη δημιουργική ελευθερία. Αλλά να τι συμβαίνει στην πραγματικότητα και υπάρχει ένα παράδειγμα από τον πραγματικό κόσμο που το δείχνει τέλεια. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, πριν ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων του 1831 επεκτείνει την προστασία στα βιβλία, οι Αμερικανοί εκδότες ανατύπωναν συστηματικά βρετανικά μυθιστορήματα χωρίς να πληρώνουν τίποτα στους συγγραφείς. Ο Charles Dickens, ένας από τους πιο διάσημους συγγραφείς στην ιστορία, κέρδισε σχεδόν τίποτα από τις πωλήσεις των βιβλίων του στην Αμερική παρά τη τεράστια δημοτικότητά του εκεί. Επισκέφτηκε την Αμερική το 1842 ειδικά για να υποστηρίξει τη διεθνή προστασία πνευματικών δικαιωμάτων και ήταν εξοργισμένος. Το έργο του πουλιόταν παντού, ήταν διάσημος παντού και πληρωνόταν σχεδόν πουθενά. Τώρα, φανταστείτε αυτή τη δυναμική να επεκτείνεται σε ολόκληρη την παγκόσμια δημιουργική οικονομία στον σύγχρονο κόσμο. Κάθε σημαντικό τραγούδι που κυκλοφορεί από έναν ανεξάρτητο καλλιτέχνη αντιγράφεται αμέσως από μεγαλύτερες εταιρείες με καλύτερα δίκτυα διανομής. Ο αρχικός δημιουργός που είχε την ιδέα αφιέρωσε χρόνο, πήρε το οικονομικό ρίσκο, εκτοπίζεται από τη δική του αγορά από οντότητες που απλώς διαθέτουν περισσότερους πόρους για να αντιγράψουν και να διανύμουν. Γι' αυτό, μακροπρόθεσμα, ένας κόσμος χωρίς πνευματικά δικαιώματα δεν παράγει περισσότερη δημιουργικότητα.
Μελέτες για την προστασία των διπλωμάτων ευρεσιτεχνίας, η οποία λειτουργεί παρόμοια με τα πνευματικά δικαιώματα αλλά για εφευρέσεις, δείχνουν σταθερά ότι η κατάργηση της προστασίας της πνευματικής ιδιοκτησίας δεν αυξάνει την καινοτομία. Συγκεντρώνει. Μετακινεί τη δημιουργική δύναμη προς όποιον ήδη διαθέτει την υποδομή για μαζική παραγωγή και διανομή. Που σημαίνει ότι σε έναν κόσμο χωρίς πνευματικά δικαιώματα, οι πιο ισχυρές δημιουργικές δυνάμεις στον πλανήτη δεν θα ήταν οι μεμονωμένοι καλλιτέχνες ή ακόμα και τα στούντιο. Θα ήταν οι τεχνολογικές πλατφόρμες Google, Amazon, Apple, Meta. Αυτές οι εταιρείες ήδη διαθέτουν τους διακομιστές, τους αλγορίθμους, τα δίκτυα διανομής και τις βάσεις χρηστών. Χωρίς τα πνευματικά δικαιώματα να τις υποχρεώνουν να πληρώνουν τους δημιουργούς, δεν φιλοξενούν απλώς τον πολιτισμό, τον κατέχουν. Κάθε τραγούδι, κάθε ιστορία, κάθε ταινία, κάθε εικόνα. Όχι νομικά, αλλά ουσιαστικά επειδή ελέγχουν τον τρόπο με τον οποίο φτάνει στους ανθρώπους. Και εδώ είναι η συγκλονιστική πραγματικότητα μακροπρόθεσμα. Μέσα σε μία γενιά, η ίδια η ιδέα της δημιουργίας θα άρχιζε να ξεθοριάζει. Όταν τίποτα δεν προστατεύεται, τίποτα δεν είναι οριστικά δικό σου. Και όταν τίποτα δεν είναι οριστικά δικό σου, το ψυχολογικό κίνητρο να δημιουργήσεις κάτι πραγματικά προσωπικό αρχίζει να διαβρώνεται. Γιατί να ξοδέψεις 5 χρόνια δημιουργώντας κάτι εξαιρετικό όταν θα κλαπεί νομικά και θα ανασυσκευαστεί από μια εταιρεία την ίδια μέρα που κυκλοφορεί? Η απάντηση, ιστορικά, είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το κάνουν. Αυτό που γεμίζει το κενό είναι κάτι που ήδη βλέπουμε τα πρώτα του σημάδια σήμερα. Περιεχόμενο που παράγεται αλγοριθμικά και βελτιστοποιείται για αλληλεπίδραση αντί για νόημα. Περιεχόμενο που δεν έχει σχεδιαστεί για να εκφράσει κάτι αληθινό σχετικά με την ανθρώπινη εμπειρία, αλλά για να σε κρατήσει να παρακολουθείς για άλλα 30 δευτερόλεπτα. Σε έναν κόσμο χωρίς πνευματικά δικαιώματα, αυτό το περιεχόμενο επικρατεί, επειδή μπορεί να παραχθεί απεριόριστα, άμεσα και φθηνά. Και η αργή, δύσκολη, επίπονη δουλειά της αυθεντικής ανθρώπινης δημιουργικότητας εκτοπίζεται οικονομικά σχεδόν μέχρι την εξαφάνιση. Υπάρχει ακόμα μία διάσταση σε αυτό που σχεδόν κανείς δεν συζητά. Πολιτιστική διατήρηση. Αυτή τη στιγμή, ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων και συγκεκριμένα οι προστασίες που παρέχει σε κληρονόμους και αρχεία είναι ένας από τους βασικούς λόγους που τα πολιτιστικά ιδρύματα επενδύουν στη διατήρηση παλαιών έργων. Τα μουσεία χρηματοδοτούν έργα αποκατάστασης. Οι δισκογραφικές αποκαθιστούν παλιές ηχογραφήσεις. Οι εκδότες διατηρούν αρχεία, επειδή αυτά τα έργα έχουν οικονομική αξία προστατευμένη από τα πνευματικά δικαιώματα. Αν αφαιρέσεις αυτή την προστασία, το οικονομικό κίνητρο για τη διατήρηση της παλιάς κουλτούρας σχεδόν εξαφανίζεται. Μέσα σε λίγες δεκαετίες, τεράστια τμήματα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς θα υποβαθμίζονταν, θα χάνονταν ή απλώς θα σταματούσαν να συντηρούνται. Η Βιβλιοθήκη του Κογκρέσου διαθέτει αυτή τη στιγμή πάνω από 170 εκατομμύρια αντικείμενα. Ένα τεράστιο ποσοστό αυτών των αντικειμένων διατηρούνται επειδή το προστατευμένο καθεστώς τους προσδίδει θεσμική και οικονομική αξία. Σε έναν κόσμο χωρίς πνευματικά δικαιώματα, πολλοί από αυτούς τους πόρους θα κατευθύνονταν αλλού και η ιστορία της ανθρωπότητας, υπομένη μέσα από την τέχνη, τη μουσική και τη λογοτεχνία της, αρχίζει να αποκτά κενά. Μόνιμα, μη αναστρέψιμα κενά. Οπότε, αυτό που αποκαλύπτει πραγματικά αυτό το σενάριο είναι το εξής. Ο νόμος περί πνευματικών δικαιωμάτων δεν είναι απλώς μια νομική τεχνικότητα ή ένα εργαλείο για τις εταιρείες να βγάζουν χρήματα, αν και σίγουρα είναι και αυτό. Είναι ένα κοινωνικό συμβόλαιο ανάμεσα στην κοινωνία και τους δημιουργούς της. Λέει, θα σου δώσουμε ένα περιορισμένο μονοπόλιο στο έργο σου και σε αντάλλαγμα εσύ θα αναλάβεις το ρίσκο να το δημιουργήσεις. Αν αφαιρέσεις αυτό το συμβόλαιο, δεν απελευθερώνεις τη δημιουργικότητα. Απελευθερώνεις την ακατέργαστη δύναμη του κεφαλαίου. Και το κεφάλαιο, όταν μένει ανεξέλεγκτο, δεν χρηματοδοτεί την τέχνη, την καταναλώνει. Θυμήσου από πού ξεκινήσαμε. Η ιδέα να ξυπνήσεις σε έναν κόσμο όπου όλα είναι δωρεάν. Περάσαμε από αυτόν τον κόσμο τώρα και ξέρουμε πόσο πραγματικά κοστίζει το δωρεάν. Κοστίζει σε αυτούς που δημιουργούν. Κοστίζει στη διαφορετικότητα των φωνών. Κοστίζει στο ίδιο το πολιτιστικό αρχείο της ανθρωπότητας. Είμαστε το Ultraverse. Κάνουμε τις ερωτήσεις που κανείς άλλος δεν παίρνει αρκετά σοβαρά για να απαντήσει. Κάνε εγγραφή και η επόμενη αιμονή σου είναι μόλις ένα κλικ μακριά